Γεια σας παιδιά, αυτό είναι στο τέλει του event. Το έκανα τέλει επειδή γινόταν κάποια προβλήματα πριν. Δεν σας λέω τι. Κάποια. Και πέτυχα επίσης 6-7. Λάβα. Ο Μάρκος εδώ δεν με πιστεύει ότι πέτυχα 6-7, αλλά τέλος πάντων. Εγώ πέτυχα καλύτερα. Άλλος λέει ότι πέτυχε καλύτερα. Κατάλληλα το 6-7, ξέρεις πόσο βγάζει 7,5. Εμένα βγάζει 24 από μόνο. Giraffa celestre. Ρε, ποιο πέτυχες? Βάλε λίγο secret στο fuse και μην τα κάνεις να δεις τι παίρνει. Δεν ακούγεται ρε παιδιά. Θα βάλω λίγο τραγούδι να ακούσετε. Άλλο. Ματέφ. Mateo. Mateo. Γκολ Ματέιο, μπρα. Γκολ Ματέιο. Sorry, Roblox was down. Άντε ρε γυρεύτε. Sorry. Ρε πες γεια, εν τω μεταξύ είχα καιρό να κάνω βίντεο επειδή μου είχε χαλάσει το PC. Άλλα πράγματα κι αυτά. Κάτσε λίγο να γράψω κάτι. Όχι, τελικά το πήρα πίσω. Τόσο άβρα που πέτυχα 6-7. Poco fanto elefanto. Ρε φίλε, όποτε θέλω. Και γιατί να πετύχει λεπτό. Και όλα αυτά. Δεν έχεις εσύ ούτε εσύ κάνει. Εσύ δεν έχεις κάνει. Lucky Blocks. Lucky block. Is coming. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Το παλιό μας είναι ξανά σε παιδιά. Εύχομαι να πετύχατε κάτι καλό. Ναι, αλλά αυτό το μάτι δεν έχει λασποτικά. Το ίδιο πράγμα μας είναι απλά εντάξει κατάλαβες. Αυτό εδώ θα το ανοίξουμε στο τέλος και θα τύχω το Lagrange Combinazione. Βασικά την κανάλα. Και τώρα ετοιμαστείτε να πετύχουμε το Lagrange. Μεθύστο, κάτσε, μεθύστο. Και Lagrange. Πάρε φίλε. Κραμπόλα μονετά. Μπρο, εκεί που είχα κάνει. Τώρα, πάλι αυτό πέτυχα. Ένα εξωστά. Ή αλλιώς, ξέρε. Πάλι τελείωσε. Σαμόνι. Everyone. Κάπως W event. Και είμαι στο Rebirth. Και Steak. Εγώ είμαι στο Rebirth. Αυτός έχει κάνει όλα τα Rebirths που είπε ο Μάρκος. Κλασικός. Κλασικό ενάχρονο. Και εσείς 6-7 χρόνια.
Το Escape, bro. Το Escape έχει γίνει ό,τι καλύτερα. Δεν το λέω σε σένα. Στα παιδιά εδώ που μας ακούνε. Πάμε για τους 30 subscriber επίσης. Ένα subscribe, please. Ωραία φίλε, έτσι πως το βλέπω νόμιζα ότι βγήκε Dragon. Τι κάνω σαν τώρα ρε. Κάτσε να δω κάτι. Έχω τύχει το 0,5 δύο φορές συνεχόμενες. Άλεξ, Τι? θέλω να δείσουμε εδώ το 6-7. Εσύ να δεις αυτό που πέτυχα. Οκ, θα κάνει join τώρα αυτός να δει το ναι. Οκ, κάνει join. Μη μου το σκαμάρεις. Οκ. Δεν με έχει βάλει το σερβερ στο. Το ξέχασα. Oh, no. Ξέρω πως σε λένε, μην μου πεις. Αρχικά, κάτσε. Θα έψουμε κεφαλαία. Μάρκος 34-16. Οκ. Μπορεί να το κάνουμε vlog. Μπορεί. Οκ. Join me. Κολλήσαμε. Όχι τα βλή. Οκ, κάνε join. Coming back. Αμπί. Άλεξ, με έβαλε. Να κάνει join. Το παίρνω για index. Όχι. Έλα please, Αμπίδης. Έλα για index, bro, bro, please για index, έλα, bro, please. Δεν σκαμάρω ηλίθεια, μα το Θεό, αν σε σκαμάρω. Beikuru and Eguru. Είμαι ηλίθιος, αν σε σκαμάρω είμαι ηλίθιος. Αν σε σκαμάρω είμαι γκέι. Αν σε σκαμάρω είμαι γκέι, τελείωνε. Αν σε σκαμάρω είμαι γκέι. Αν σε σκαμάρω είμαι γκέι. Beikuru and Eguru. Κάνε με ρε, στο δικό μου private είσαι. Το πήρες. Άνοιξε λίγο τα secrets. Κάτσε. Αυτό το πέτυχα από το Fuse. Οκ. Άμα πετύχω κι άλλο, το λέω θα το δώσω. Να σου πω γιατί. Όχι, γιατί δεν το θες. Οκ, δεν θέλω. Οκ, εντάξει. Και δεν μην το πετύχω. Οκ, τελείωσες. Κάτσε να κάνουμε το free spin. Τίποτα. 400 κάπα. Μάρκο. Ναι. Άλεξ, κλείνει. Άλεξ. Κάτσε.
να ανοίξω εδώ αυτό που θα κάνω fuse machine ή στο server μου. Να σου πω κάτι. Μάρκο, να σου πω κάτι. Τι, Να σε κάνω μπλοκ μόνο για το βίντεο. Μόνο για το βίντεο. Μόνο για το βίντεο. Μόνο για το βίντεο. όχι. Έλα, please. Όχι, τέλος. Please, μόνο για να το δουν οι άλλοι. Για να τους αρέσει. Και μετά θα σε κάνω χώρα. Δεν θέλω. Please. Όταν κάνω το fuse μετά θα με κάνεις. Okay. Κλείς το Άλεξ. Θέλω να ανοίξει το λάθη. Είδες που πήρα 6-7. Κλείς το Άλεξ. Πάτα να κοιμηθείς. Κάτσε να πάω αυτό πάνω. Το secret lucky block σου πότε ανοίγει το gold. 20 δευτερόλεπτα. Οκ, κάτσε να το ανοίξεις και κλείνουμε το live. Έλα. Και κλείνουμε το βίντεο, το live λέω. Έλα, άνοιξε. Όχι το secret, άνοιξε μου να μπω να το δω. Μη μου το κλέψεις. Άνοιξε. Τι θα τύχει. Άι, νουμπά. Tortughini dragonfrutini. Ωραία, θα βάλω στο fuse. Περίμενα να το βάλω. Άμα βγάλει κάτι καλό μην μου το πάρεις. Οκ. Ποιες είναι οι πιθανότητες? Κάνε το fuse και μετά κλείνουμε το live. Το βίντεο. Πάλι το live είπα. Κλείνουμε το live, ρε. Αύρα, μεθύστο. 3. Δίνεις κάτι. Ένα secret. Γιατί ρε? Όποια. Για να το βάλω στο fuse. Μα έχεις, βάλε. Έχεις 4. Βάλε το όλο στο Πιτάκος. Μου το βάζει όλο brain rot gold αν βάλω. Οκ, έλα πάρ' τον Tortughini. Έχεις Robux για το φύγει όμως. Όχι. Ωραία. Το έκανες? Νομίζω μου το κάνει λίγο skip. Γιατί πριν δεν μου το έκανε σε 1 ώρα και 29 λεπτά. Οκ, κάτσε να σε βγάλω από το private. Ωραία, βγάλω. Μαμά. Οκ, βγήκες. Ωραία, Άλεξ, κλείνω. Και παιδιά, γεια Μάρκο. Και παιδιά, αυτό